Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια βασίλισσα και ένας βασιλιάς που ζούσαν σε ένα κάστρο. Μια φορά που καθόντουσαν στην βεραντούλα τους, ήρθε μια μαγίσσα και έκλεψε τη μοναχοκόρη τους και την έβαλε σε ένα μπουντρούμε επειδή τη ζήλευε. Και βρήκανε μια λύση η μαμά της και ο μπαμπάς της να στείλουν μια νεραϊδούλα καλή και να τη φέρει πίσω. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ένα κορίτσι και ένα γόρι που πήγανε μια βόρτα. Συνάντησαν μια μάγισσα και τα παιδιά φοβήθηκαν και ανέβηκαν σε ένα δέντρο. Ευτυχώς η μάγισσα που δεν τους είδε. Μια φορά ήταν ένα κοριτσάκι με το άλογο του και ζούσαν σε μια φάρμα και ήταν άνοιξη. Αλλά το κοριτσάκι έχασε το αλογάκι της και δεν το είδε καθόλου. Και μια φορά είδε σε ένα δέντρο μια ουρίτσα και το κοριτσάκι μόλις το βρήκε χάρηκε πάρα πολύ. Μια φορά και έναν καιρό ήταν δύο πριγκίπισσες. Ζούσαν στο δάσος και ήταν άνοιξη. Όμως μια μέρα το κάστρο τους γκρεμίστηκε και τηλεφωνήσαν στο μάστορα και το έφτιαξαν. Μια φορά στο δάσος ζούσαν δύο παιδιά και μια φορά το ελάφι τους χάθηκε και πήγα στο δάσος να το βρουν και το είχαν βρει δίπλα σε ένα ποτάμι. Μετά είχαν ανεβεί στην πλάτη του και μετά είχαν φύγει. Μια φορά και έναν καιρό ήταν ο Μάριος και ο Βασίλης ζούσαν σε ένα χωριό. Μια μέρα πήγαν στη θάλασσα, είχε δύο καρχαρίες, κολύμπησαν γρήγορα και βγήκαν στη στεριά. Πάμε. Μια και γερό ήταν ο Δημήτρης, είδε την κατσίκα. Ναι. Μια φορά είδε την κατσίκα. Ναι. Θα έχετε. Ναι. Θα δει. Θα σπάσε το τζάμπι. Και φώναξε τους φίλους τους και ανέβηκαν τα καραμίδια. Και ένα καιρό ήταν δύο βασιλοπούλες, μαζεύανε λουλούδια στον κήπο. Ώσπου μια μέρα κάποιος ήρθε και έβαλε ένα φύτο στα δέντρα. Φάρμακο, ε. Φάρμακο. Και τα δέντρα χαλάσανε. Τα βασιλοπούλες φυτέψαν άλλα. Μια φορά ήταν ένας μάστορας, έκτισε ένα σπίτι, ήταν μια αλεπού, τρόμαξ, πήγε τη φάκλη, τρόμαξε τα παιδιά και ανέβηκα στο δέντρο. Μια φορά και έναν καιρό ήταν δύο παιδιά, μια μέρα πήγα στη θάλασσα και βούλιαξε το καράβι. Έπεσαν τα παιδιά και κολυμπήσαν και έφτασαν στη στεριά. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ο Χρήστος και μια μέρα συνάντησε ένα κλέφτη. Έτρεξε σε μια καλύβα όμως από έξω σε ένα λοντάρι και αυτός έτρεξε ο Χρήστος και ανέβηκε σε ένα δέντρο. Μια φορά ήταν ένα κοριτσάκι που τα λέγανε Βασιλική και ζούσε σε ένα σπίτι. Μια φορά ένας κλέφτης έκλεψε τα παπούτσια της και ακολούθησε τον κλέφτη και τα βρήκε. Μια φορά και έναν καιρό ήταν δύο κορίτσια που ζούσαν σε ένα σπίτι. Μια μέρα πήγαν βόλτα σε ένα κάστρο και βρήκαν εκεί έναν θησαυρό. Και το κουβάλισαν με γερανό.
Μια φορά και ένα καιρό ήταν μια πριγκίπισσα που ζούσε σε ένα κάστρο. Μια μέρα ήρθε μια μάγισσα και τη σκότωσε. Ένας πρίγκιπας ήρθε και τη φίλησε. Και η πριγκίπισσα τι έκανε? Ζωντάνεψε. Τώρα και ένα καιρό ήταν δύο παιδιά, πήγαν στον κήπο για να παίξουν και μια μέρα συνάντησαν μια σκάλα και ανεβήκανε και έπεσαν κάτω και οι γονείς τους τους πήγαν σε νοσοκομείο. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ο Γράκος και το Ελάφι και ζούσε στη Γρακοχώρα. Μια και φορά το Ελάφι ζούσε στο δάσος με τη μαμά του και μετά χάθηκε και πήγε στη Γρακοχώρα. Μετά κάηκαν τα κερατάκια του και μετά το πήρε στην πλάτη του. Ποιος? Και ο Γράκος, ναι. και πήγανε στο δάσος του Ελαφιού. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ένα σπίτι στο δάσος. Ποιοι ζούσαν εκεί? Ο Ρουγάκης και η Ανούλα. Είχαν έξω μια παιδική χαρά. Και τι έγινε μια μέρα? Μια μέρα που έβρεχε Βγήκαν να παίξουν. Και τι έγινε? Έσπασε. Έσπασε η κούνια και ο Γιώργακης χτύπησε. Ωραία. Μετά τι έγινε? Μετά το βοήθησε η αδελφή του να τον πάνε στο σπίτι. Και εκεί τι έκανε? Και μετά ο μπαμπάς τους έφτιαξε την κούνια. Μπράβο. Πάμε μια φορά. Μια φορά και ένα καιρό ήταν ένα πταράκι που γιούταται να νευρεί, αλλά όταν έτρωγε βρώμητη το νερό και ο βατήλης το νερό το τατάρητε. Και το ψαράκι πώς ήταν? Χαρούμενο. Μια φορά. Μια φορά και ένα καιρό ζούσε ο μικρός Γιουργάκης σε ένα σπίτι στο δάσος που εκεί είχε μια λίμνη κοντά. Και μετά ο Γιουργάκης πήγε να κάνει μπάνιο νύχτας και δεν μπορούσε να βρει το σπίτι του. Το λιοντάρι έδειξε το δρόμο στο σπίτι του. Δυνατά. Μια φορά και ένα καιρό ήταν η Χλόη και η Σελήνη και το μικρό του Σαρκουδάκι ο Σνούπι. Και δίθηκαν γιατροί, πήγαν να εξετάσουν τα ζώα. Μετά έγινε νύχτα και δεν βρήκαν το σπίτι τους. Και είδαν το σκουφάκι του μικρού αρκουδάκι, του Σνούπι. Το Μακούλι πήγε σε ένα κάστρο, βρήκε μία μάγισσα, την παλεύησε, τη φύγε στην ομίλη και την νίκησε. Μια φορά και έναν καιρό ήταν μια γελάδα και ένα άλογο που ήταν χειμώνας και η γελάδα ρώφτησε και το άλογο στεναχωρέθηκε και ήρθε ο γιατρός για τις αγγελάδες και το άλογο είναι χαρούμενο.